Δεν λειτουργεί το GPS, φορτίζει, δεν ξέρω τι γίνεται. Κάτι ακουστία. Αυτοί οι μοναχοί είχαν παραστρατήσει και αρχίσαν να πιστεύουν στο διάολο. Λοιπόν, εδώ παιδιά, απαγορεύεται η είσοδος. Εντάξει, ποιος ξέρει όλα μετά τώρα. Θα μπούμε. Δεν δουλεύει. Χάκι. Τι είναι αυτό εκεί μες στο δρόμο, ρε. Λοιπόν, μοναχοί. Attack. Άκα, δες το πώς είναι. Θεός, God. Πάμε για να μην το δούμε. Ωπα, σταυρός. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο. Σήμερα θα ταξιδέψουμε στο Spilderbosch. Στο πιο στοιχειωμένο δάσος της Ολλανδίας, με τον πιο στοιχειωμένο άνθρωπο. Πες μας την ιστορία που μου είπες. Γεννήθηκα Πρωτομαγιά. Στην Ουκρανία η Πρωτομαγιά θεωρούνταν μια μεγάλη μέρα για τις μάγισσες, για τους μάγους, και όλες οι μάγισσες συγκεντρώνονταν σε ένα λόφο του Κιέβου και κάνανε εκεί τους χορούς τους, τις τελετές τους. Και είχαμε μια μάγισσα στην πολυκατοικία μας εμάς, και όταν με είδε σαν μωρό φοβήθηκε λίγο και είπε πότε γεννήθηκε. Πρωτομαγιά στη μάνα μου. Και αυτή λέει, θα είναι μεγάλος άνθρωπος αυτός. Εντάξει, μετά ήμουνα μεγάλος, με αγαπούσαν οι γιαγιάδες μου, έτρωγα πολύ, αλλά μεγάλος ακόμα δεν είμαι, μέγας. Βλέπουμε. Και το δάσος φημολογείται για την δραστηριότητα που είχαν οι μάγισσες στον 18ο-19ο αιώνα. Οπότε πάμε να δούμε αν όλα τελικά συνδέονται. Να τριγκεράρω με τίποτα, να δούμε κανένα φάντασμα. Έχεις και εσύ την ενέργεια, αυτό το είπε. Η μάγισσα είδε κάτι σε σένα, οπότε μήπως έχεις κάτι. Α, γι' αυτό με φέρες εδώ. Αίσθηση, δεν ξέρω. Θα δούμε. Μάλιστα. Γαντάκια, θα έχει μείον σήμερα. Μείον 7 είδα. Καλτσούλες δεύτερης, ποτέ δεν ξέρεις. Φωτογραφικό εξοπλισμό εδώ πέρα. Ghost hunting gear. Έχουμε διάφορα εδώ. Και ξεκινάει το ταξίδι μας. Let's get it. Αργήσαμε λίγο. Ελπίζω να μην μας πιάσει νύχτα. Είμαστε καθοδό να πάρουμε ένα πάρα πολύ καλό μου φίλο και ατρόμητο, γιατί χρειαζόμουν βοήθεια, δεν μπορούσα να πάω μόνος μου στο πιο στοιχειωμένο δάσος της Ολλανδίας. Είναι λίγο κάπως fucked up, οπότε πάμε να τον πάρουμε. Είναι σκληροτράχυλος, είναι Κυπραίος, βασικά Ουκρανός που έχει μεγαλώσει στην Κύπρο. Είναι πολύ εργαλείο τύπος, θα το δείτε, θα δώσει πολύ content, είμαι σίγουρος. Λοιπόν, από εδώ παιδιά, ο Μπογκδάν, ο ένας και μοναδικός, ο ανεπανάληπτος, αγαπητός μου φίλος. Γεια σας και χαρά σας. Δεν σας υπόσχομαι καθαρά ελληνικά, θα μάθετε λίγο κυπριακό slang, κυπριακή διάλεκτο, που είναι πανέμορφη, Νίκο, ό,τι και να πεις. Όχι, συμφωνώ, εντάξει. Αλλά το έχουμε. Να σου φέρουμε και λίγο κενό από την Κύπρο. Έχει πάρει ο Μπογκδάν αυτό εδώ το. Με λέει θα φέρω ένα φως. Τι είναι αυτό, ρε. Σαν λάντερ είναι, δεν ξέρω τι. Το Άγιο Φως είναι αυτό. Θα μας προσέχει. Σε σχήμα σταυρού. Ξεκινάμε, ευχηθείτε μας καλή τύχη. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι EMF reader. Στην ουσία τι κάνει, εντοπίζει ηλεκτρισμό κατά κάποιο τρόπο, κάτι τέτοιο. Όταν το πας δηλαδή, ας πούμε, κοντά στην κάμερα, όταν το φέρνω, να το, επειδή έχει κάποιο ηλεκτρισμό, ανεβαίνει. Όταν δεν το έχω κοντά, δεν αναβοσβήνουν τα λαμπάκια. Οπότε, το εξήγησα και στον Μπογκδάν πριν, θα πάμε μέσα. Αν φτάσουμε στο Hellhole, που εκεί υπάρχει 0 ηλεκτρισμός, μέσα στη μέση του δάσου του πουθενά, και αρχίζει να αναβοσβήνει, εκεί θα έχουμε πρόβλημα. Αρχίζουμε τι έχουμε. Είναι λες και πάμε Τσέρνομπιλ τώρα. Geiger Counter δεν έχουμε. Έχεις πάει? Όχι, θέλω πολύ να πάω. Όταν την τελευταία φορά που πήγα Ουκρανία, Ναι. έφευγα από το μικρό αεροδρόμιο του Κιέβου και εκεί έκατσα να φάω και βλέπω στο. Είναι καιρό πολέμου, ήτανε? Πριν. Έφυγα ακριβώς λίγο πριν τον πόλεμο. Okay. Ναι. Έκατσα να φάω σε μια κατίνα και βλέπω κάτι διαφημίσεις και σου λένε μπορείς να πας στο Pripyat, εκεί που είναι το Τσέρνομπιλ, και να ενοικιάσεις τάγκ και να οδηγήσεις τάγκ στο Τσέρνομπιλ, 800 γρήβνα, που είναι 20 ευρώ, 50 ευρώ, πόσα ήταν τον καιρό εκεί. Εμπειρία. Και το έκανες? Όχι, ήθελα, αλλά ήμουνα στο αεροδρόμιο. Αυτά ήταν top. Για πες Μπογκδάν, τι με είπες? Παιδιά, μέχρι και τα άλογα φοβούνται να μπουν εδώ μέσα. Χεστήκαν. Χεστήκαν πάνω. Μόνο και μόνο που μπήκαμε, ρε. Ωραία, θα περάσουμε. Παρεπιπτόντως, να, για να μην λέτε ότι λέω και χαζά, προσπαθούμε να βάλουμε εδώ το GPS
για να πάμε στο Hellhole, που είναι η τρύπα της κολάσεως, η λεγόμενη τρύπα της κολάσεως, που θα σας εξηγήσω περισσότερα για το μέρος καθώς θα φτάνουμε. Δεν έχει καθόλου σήμα. Δεν λειτουργεί το GPS, φορτίζει, δεν ξέρω τι γίνεται. Χαθήκαμε από το πρόσωπο της γης. Ναι, θα είμαστε τελείως εγκλωβισμένοι εδώ πέρα. Είναι 25 λεπτά να πάμε εκεί και άλλα 25 να γυρίσουμε. Τώρα πάμε μέρα. Θα περιμένουμε μέχρι τις 12 το βράδυ για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε τη δραστηριότητα. Μέχρι τις 12 μην ρωτάτε τι θα κάνουμε. Με ανησυχείς. Έχουμε φώτα. Και θα τα πούμε. Μακάρι να μας δει το φεγγάρι. Λοιπόν, κάτσε. Κάπου εδώ πρέπει να στρίψουμε. Εδώ. Oh shit. Α, τέλεια, πάμε στα πιο επικοινωνία. Ξέρεις τι μου θυμίζει αυτό τώρα? Μαλάκα. Το δάσος του Χάρι Πότερ. Με τις τεράστιες ζαράφτες. Φαντάζεσαι να δούμε το Voldemort. Ωραία φίλε, τι θα μάθουμε. Είμαι και όμικρο αρνητικό εγώ να το δώσω. Α, έχεις ομικρό αρνητικό. Τι είναι το πιο σπάνιο? Παντόντις, ναι. Μπορώ να δώσω σε όλους. Παντού. Α, βλέπεις. Δεν είναι ατυχαίο αυτά που ήδη μάζεις. Με έφερες εδώ special. να μου πάρεις εσύ το όνομα μου, δεν ξέρω τι θα γίνει εδώ μέσα. Είσαι special. Έμφαση στο special. Αυτό τι είναι το που θέλει το δρόμο? Μαλάκα, ακραίο, πολύ ωραίο. Κοίτα, υπάρχει ακόμα civilization εδώ. Βρήκα ξύλο, θα πάρω με ξύλο. Αυτό είναι ακόντιο, είναι πόλεαρμ. Είναι σαν αυτά που ανέβαινες πάνω στο άλογο. Περπατάμε σαν τον Γκάνταλφ τώρα. Α, να, για σου ξέρω το αυτό. Όχι, Είναι βαρύ. Ναι. Άστα, δεν συμφέρει, πρέπει να βρούμε κάτι. Αλλά είναι ίσιο ρε μαλάκα. Το σπάσει. Τώρα να ψω. Περίμενε να ανεβώ. Περιμένω, πάντα. Πάντα λίγο εδώ. Εδώ, οκ. Έλα, πιο ψηλά. Έλα. Βασικά ξέρεις τι θα πατήσω. Τέλεια. Ποιο από τα δύο? Το μικρό, ναι. Α, ωραία φίλε. Και από εδώ αυτή τη μεριά μου έρθει αγριογούρνο να μας επιτεθεί. Κάνα μους, κάνα σταράντος και τέτοια, του καρφώσεις. Κάνα μους, άμα δεις μους μπροστά σου, είναι 800 κιλά πράγμα. Είδα στην Αμερική, τρέξε μακριά. Αυτό θα σε σκοτώνει. Άνετα, είναι λες και τρέχει φορτηγό πάνω σου. Απαγορεύεται εντάξει να είμαστε, αφού πέσει ο ήλιος. Το λέω και στο φαγό, το είπα σε εσένα. Okay. Αλλά απαγορεύεται να είμαστε μέσα στο δάσος. Και άμα σε δουν ranger, μπορεί να σε δώσει και πρόσημο για να μην διαταράξει το wildlife της περιοχής. Αυτό τι έπαθε? Έπεσε. Από πού? Από πού, για? Τι κάποιος το έσπασε. Ωραίο το πει αυτό. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Πανέμορφα όμως. Πανέμορφα, ωραία την πλάκα. Κάτι ακούστηκε. Ναι, και εγώ κάτι έχω. Κάτι σκιουράκι. Όχι το ξύλο, κάτι σαν τσακ. Ναι, κάτι στα φύλλα κάπου. Πάμε. Έχει κρύο πάντως. Η αισθητή μου έγραψε ότι θα είναι -7 στις 5 ώρα. Αυτό είναι μισοδουλειές. Πήγανε να το κόψω και δεν το κόψαν ποτέ. Ναι. Τι φάση. Βαρεθήκανε στο μισό. Επίσης πρέπει να δούμε λίγο αποτυπώματα. Αυτό είναι καμιά λεπού. Όχι, αυτό είναι. Πώς το λες? Αυτό είναι από ντύρ. Βλέπεις, αυτό είναι από άλογο. Επειδή είναι μικρά. Αυτό είναι από άλογο σίγουρα. Σίγουρα. Αυτό πρέπει να είναι από ντύρ κάτι. Έτσι μικρά αποτυπώματα, ναι. Να και αυτό και αυτό. Αυτό. Εκτός και αν ήρθε κάποιος με τα κόνια εδώ. Κοίτα, από άγρια ζωή έχει αγριογούρνα. Φημολογείται ότι τα πρώτα. Δεν ξέρω αν το έχεις δει κιόλας τα τέτοια. Ότι έχουν γίνει sightings για wolves στην Ολλανδία μετά από πολλά χρόνια. Τέλεια. Και έγιναν εδώ. Α. Εδώ δίπλα, γύρω περιοχές. Μου αρέσει που μου το λες τώρα που ήρθαμε εδώ, όχι πριν. Ξέρεις, Μπογδάν, πήρα τους πάντες, όλοι φοβούνται να έρθουν εδώ. Ξέρεις, πάμε, όλοι φοβούνται. Και τώρα που είσαι εδώ, ξέρεις, είδαμε λύκους, είδαμε εξωγήινους, είδανε πολλά πράγματα εδώ μέσα. Εξαφανιστήκανε άνθρωποι. Εξαφανιστήκανε άνθρωποι, θες να έρθεις μαζί μου? Αν μου το έλεγες από πριν, μπορεί να πήγαινες και μόνος σου, ναι. Αλλά εντάξει, τώρα είμαστε εδώ. Έλα, βλέπουμε κόσμο, έλα, νάτο. Εντάξει, είναι ακόμα μέρα. Αν είναι αληθινή. Φαντάζεσαι. Μπορεί να είμαστε στο Silent Hill εδώ μέσα. Και να μην βγουν ποτέ. Όχι ρε μαλάκα. Κοίτα, άμα δεις αγριογούρνο, τρέχα. Κοίτα, το αγριογούρνο πολύ δύσκολο να σε επιτεθεί. Άμα είσαι στον δρόμο του μόνο, έτσι πως τρέχει. Ναι. Έτσι έχω δει. Αλλά καμιά φορά επιτίθενται.
Ξέρεις πως, άμα έχεις γουρούνι, κανονικό γουρούνι που έχεις στη φάρμα, Ναι. και σου τρέξει και σου φύγει, μέσα σε 6 περίπου εβδομάδες θα γίνει αγρίο γουρούνο. Δηλαδή θα βγάλει και τους χαβλιόδοντες και τρίχα και όλα. Ναι. Σιγάρε, όχι, αναλόγως το είδος. Είναι Όχι. fact. Όντως. Ναι. Αυτό το ξέρω. Okay. Το βρήκαμε, παιδιά. Βρήκαμε το πρώτο σημείο που θα κάνουμε στάση και θα σας εξηγήσω πολύ περισσότερα και θα μάθετε πολύ περισσότερα για το δάσος. Αυτό είναι. Αεροπλάνο του δεύτερου παγκόσμιου. Έτσι ακούω. Ναι, όντως, ναι, από αυτά που έχουν τέτοιο έλικα. Έλικα, ναι. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα σταυροδρόμι, όχι σταυροδρόμι, οχταοδρόμι. Δεν ξέρω τι το καλό είναι αυτό. Εδώ το βράδυ θα πρέπει να ξέρουμε ότι από τα γάλματα φεύγουμε από εκεί. Για να δούμε εδώ τι λέει. Αυτό μπορεί να είναι ενδιαφέρον. Solsegoat. Εδώ είναι το Hellhole, όλο αυτό το σημείο. Στην ουσία η τρύπα της κολάσεως, όπως λέγεται. Και εδώ είναι και το παραμύθι που λέει για τους μοναχούς, οι οποίοι βρίσκονται εκεί πέρα. Λοιπόν, εδώ παιδιά πίσω μου βλέπετε τους 3 μοναχούς. Αυτά είναι γλυπτά που τα έχει κάνει ένας καλλιτέχνης εδώ πέρα, που εμπνέονται και από την ιστορία του δάσους, η οποία λέει ότι υπήρχαν κάποιοι μοναχοί στο δάσος. Υπήρχε ένα μοναστήρι στην ουσία, μέσα στο δάσος, ακριβώς εκεί που είναι το Hellhole, η τρύπα της κολάσεως. Αυτοί οι μοναχοί είχαν παραστρατήσει και αρχίσαν να πιστεύουν στο διάολο και να τραγουδάνε και να λένε ύμνους, να ψέλνουν βασικά ύμνους προς το σατανά και εξαπατούσαν τους προσκυνητές, τους πέρανε το χρυσό, κάνανε όργια και πίνανε πάρα πολύ αλκοόλ. Εξού και οι κούπες που έχουν με το αλκοόλ της μπύρας κτλ. Μετά, ένα βράδυ των Χριστουγέννων, έπιασε μια ισχυρή καταιγίδα και ένας μεγάλος σεισμός και κατάπιε το μοναστήρι ολόκληρο. Λένε ότι ο Θεός τους καταράστηκε για τις αμαρτίες τους και τους τράβηξε όλους μέσα και εξαφανίστηκαν και δεν τους ξαναείδε ποτέ κανείς. Από τότε, κάθε βράδυ ακούγονται οι καμπάνες του μοναστηριού και βγαίνουν μπλε φώτα, σαν ψυχές, σαν φαντάσματα των μοναχών και στοιχιώνουν όσους περπατούν μέσα στο δάσος. Αυτό το σκυλί τι υποτίθεται ότι είναι? Αυτός είναι καλός, πιστός? Γιατί εκείνο το βλέπουμε την πύρα, δες τον λίγο. Αυτός... Πώς είναι αυτός, Δύσκολο να πεις. Α, κάτι έχει. Έλα να δεις, του βάλανε ένα μπάφο. Να το, πίνει μπάφο. Άρχοντας. Εντάξει, πίνει μπάφος. Α, είναι καλά. Α, Τι είναι, βιδωμένο ναι, καφέ όντως είναι. μέσα είναι σίδερο. Αυτός εδώ πίνει την πύρα του. Αυτός είναι αρκετά τρομακτικός. Δηλαδή, αν είναι γύρω στις 12 η ώρα και περνάμε ξανά από εδώ, θα... μπορώ να πω ότι θα τρομάξω. Πανέμορφο σκηνικό. Εντάξει, θέλαμε να τσιμπήσουμε, να πάρουμε κάτι να τσιμπήσουμε και όλα είναι κλειστά εδώ πέρα στα χωριά που έχει εδώ πέρα δίπλα. Είμαστε στη μέση του πουθενά. Ω, μαλάκα, δες το. Α, αυτό το κάνανε για motocross ή για 4x4. Πού εδώ το δρόμο. Να το πιο πιάνω. Λες, Πάνω, δούμε κάτι έχει τα νερό, πελίσια. έχει πόντ. Σαν λίμνη. Πρέπει να πάρω το καλάμι, ρε. Να ψαρέψουμε κανένα μοναχό Κάνα βάτραχο. και να του κάνουμε καμιά τελετή εδώ πέρα. Είναι κανόνισε να μας καλέσει σε κανένα όργιο και εμάς. Να βάλεις το καλάμι μέσα και να βρεθείς στο Epstein Island. Τι είπες, ρε. Όχι, ρε. Ωραία, φίλε. Πάντως αυτό είναι, παιδιά, το Hellhole. Είναι όλη αυτή η καμπύλη που κάνει έτσι εδώ πέρα μέσα στο δάσος και υποτίθεται ότι εδώ είναι το μοναστήρι και γινόντουσαν όλες αυτές οι ακολασίες. Λοιπόν, εδώ, παιδιά, απαγορεύεται η είσοδος. Αυτό δεν γράφει. Όχι. Νιτ betreden. Τι σημαίνει? Απαγορεύεται να μπείτε. Σοβαρά. Τι άλλο. Betrayed. Θα μπούμε. Εντάξει, ποιος ξέρει Ολλανδικά τώρα. Θα μπούμε. Ποιος ξέρει Ολλανδικά. Ποιος μας στάματα. Τουρίστας είμαι. Ποιος μας σταματά, λέει. Οι Rangers. Φαντάζομαι μας πιάσουν οι Rangers. Να έρθει κανένας με άλογο τώρα. Φαντάζεσαι. Όπως αυτούς στο Stratum. Έπρεπε να φέρω το καλάμι. Ω, είναι σαν βάλτος εδώ, Λες να είναι κινούμενη άμμος και να μας τραβήξει όντως μέσα. Μαζί με τους μοναχούς. Είσαι αμαρτωλός. Εγώ, όλοι είμαστε αμαρτωλοί όταν γεννιούμαστε. Όντως.
Μέγα σοφός. Αλλά μετά βαφτιζόμαστε και φεύγουμε από το προπατορικό αμάρτημα. Μπράβο. Τα ξέρεις όλα. Είσαι ενημερωμένος, κάνεις σταυρό πήρες μαζί σου. Άμα γίνει κάτι, καμιά μάγισσα μου έφυγε. Έχω ασημένιο σταυρό μαζί μου, ναι. Αυτό που αλλά έπρεπε να πάρουμε κανένα μεγάλο. Εντάξει, έχουμε 2 ξύλα. Εδώ υποτίθεται, τα φαντάζομαι, έτσι. Ναι, αυτό είναι. Οκ. Πάμε πάνω. Α, επίσης, ένα τελευταίο, αυτό δεν είναι θρύλος, ούτε μύθος, ούτε ιστορία, ούτε τίποτα. 1980-1990, όταν ο σατανισμός ήταν της μόδας, που ξεκίνησε να είναι της μόδας, υπήρχαν πάρα πολλοί σατανιστές που ερχόντουσαν και μαζευόντουσαν εδώ στο δάσος και κάναν διάφορες τελετές. Δηλαδή υπάρχουν πολλές αστυνομικές αναφορές για αυτό το πράγμα. Από ντόπιους, παιδί μου, που κάναν report στην αστυνομία ότι βρίσκανε κομμένα πόδια από πουλιά, κρεμασμένα κεφάλια από σκελετούς αλόγων, κατσικιών, δεν ξέρω τι στο καλό. Και ναι, υπάρχουν και αυτά. Οπότε υπάρχουν σατανιστές και έρχονται σε αυτό το hellhole και κάνουν διάφορα πράγματα. Τι γράφει εδώ? Ιβόνε Hacker. Το 48 με 21. Ξέρεις εδώ τι σημαίνει αυτό? Ισαΐα 30-15. Κάντε τραύμα. Δεν έχω ιδέα. Πέρα από την πλάκα, τι είναι αυτό που ακούγεται? Σαν γάτα, να κλαίει. Σαν κανένα μωρό. Σαν μωρό. Γιατί να κλαίει μωρό? Μήπως είναι κανένα φάντασμα. Πάντως, πέρα από την πλάκα, παρατηρείς κάτι. Κάνει ησυχία, δεν ακούμε ούτε ένα πουλί. Νίκο, τι είναι αυτό? Τι είναι, ρε? Τι κάνεις? Πώς το κάνεις? Είναι αυτό το δέντρο που κατούρισες ή? Όχι, ήταν πιο πέρα. Πάλι κάτω. Παιδιά, βγάζω το EMF να δούμε έτσι εδώ συχνότητα, τι παίζει κτλ. Δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει. Κάκι. Τι έχεις να πεις? Κινέζικο. Η αλήθεια το πήρα 3 ευρώ από το AliExpress. Περίμενες 2 χρόνια να κάνεις αυτό το βίντεο? 3 ευρώ από το AliExpress, πραγματικά. Με τις μπαταρίες, καλά είναι. Όχι, χωρίς την μπαταρία. Α, οκ, εντάξει. Την μπαταρία την πήρα από το Αλμπεράνι. Δίνει κατευθύνσεις στον πιο κοντινό Έλληνα. Όπα. Τι υποτίθεται, με αυτά εδώ βρίσκαν νερό. Ναι, παλιά τα ψάχνανε πού να σκάψουν ένα πηγάδι και περπατάς. Και υποτίθεται κλείνει εκεί που έχει νερό. Υποτίθεται ανοίγει. Ανοίγει. Έτσι. Ναι, Okay. έτσι. Μήπως επειδή εδώ έχει το νερό, ξέρω. Μα αυτό δεν σταματάνε. Όπα. Άρα σημαίνει ότι εκεί, όσο πιο κοντά πας θεωρητικά, θα πρέπει να ανοίγει. Βέβαια, ανοίγει, ναι. Ναι, όντως. Όπα. Άντε ρε μαλάκα. Αλλά για τον κόσμο χάνει, πού το χρησιμοποιούν αυτά? Ότι άμα κλείσει και καλά είναι φάντασμα. Άμα έρθει κανένα φάντασμα, μπαμ. Για βία. Πόσες πιθανότητες δίνεται το βράδυ που θα ράζουμε εδώ πέρα να δούμε εδώ πέρα ακριβώς που έχει τη λιμνούλα στο hellhole να αιωρούνται οι μοναχοί. Αυτά τα μπλε φώτα από εδώ πάνω. Πόσες πιθανότητες το δίνεις? Πόσες πιθανότητες το δίνεις? Να δούμε φάντασμα. 33%. Τόσο πολύ? Ναι. Πιστεύω. Κοίτα, αν υπάρχει Θεός, υπάρχουν και φαντάσματα. Ναι, αυτό είναι το σίγουρο. Άμα πιστεύεις στο ένα πράγμα, δεν μπορείς να αποκλείσεις και το άλλο. Είναι η αλήθεια. Αν υπάρχει καλό, υπάρχει και κακό. Συμφωνώ. Θα δούμε. Ήρθαμε εδώ να το εξερευνήσουμε και να σας δείξουμε μια άκρως ρεαλιστική, χωρίς στημένα πράγματα για τέτοια που κάνουμε μερικοί. Νίκο, είναι ο Bigfoot. Τι είναι αυτό? Είναι ο μικρός Foot. Ούτε γεια σας, ούτε τίποτα. Πάει μόνος του, μαλάκα. Και είναι και παραλλαγής, τον βλέπεις. Ρούχα. Δηλαδή κάνει πολύ blend με το περιβάλλον. Τώρα να φέρω τα χάλκινα πριν.
Ναι, αυτό που έλεγα είναι ότι θα σας δείξουμε κάτι άκρως ρεαλιστικό. Δεν θα στήσουμε τίποτα. Πέρα από τον Bogdan που θα στείνεται σε ένα δέντρο και θα κάνει twerk. Κατά τα άλλα, αυτά θα δείτε μόνο. Τώρα, ό,τι ζήσουμε θα το δείτε. Λοιπόν, παιδιά, άρχισε να νυχτώνει και ο Bogdan έβγαλε τα βαρέα πυροβολικά. Τα πυροτεχνήματα. Για δείξε μας εδώ, τι έχεις. Έχουμε, φίλε, ό,τι θες έχω. Εντάξει, έχουμε αυτό, το κίτρινο το φως. Ναι. Αυτά γυρίζουν, κάνουν τα πάντα. Ωραία, ωραία. Να σας δώσω το Amazon code μετά να παίρνουμε κανένα affiliate. Amazon δεν έχουν φιλιάδα. Δυστυχώς. Μα Έχουμε άσπρο τι φως. είναι αυτό, ρε. Έχουμε κίτρινο, ροζ φως. Ναι, Έχουμε SOS. οκ. Έχουμε διαφορετικό SOS. οκ. Και πού είναι και αυτό. Όπα ρε. Α, να. Ας- Αυτό είμαστε. Όπα, ρε. Ξέρεις τι, λες και έχεις κάποιο ειδικό Και περίμενε. σπαθί φωτός. Αυτό στέκεται και έτσι. Είναι κατασκηνωτικό φως. Και κρατάει 6 ώρες, είπες, Ναι, εξαρτάται από τη φωτεινότητα που το έχεις. Μάλιστα. Και άντε, γεια. Άντε φαντάσματα, ελάτε. Κοπιάστε, κάναμε τραπέζι, σας τρώσαμε. Τα φαντάσματα δεν είναι τόσο το θέμα. Μην πεταχτεί κανένα τάρανδος, κανένα αγριογούρνο, κανένας λύκος. Εκεί είναι το πρόβλημα. Ό,τι και να έχει, εμείς θα διπνήσουμε προετοιμασμένοι. καλά. Λοιπόν, είμαι τώρα που νύχτωσε να ξεκινήσουμε να κάνουμε ένα κύκλο έτσι λίγο από εδώ. Έχω στο κινητό. Λοιπόν, για να σας δείξω εδώ πέρα. Έχω αυτή την εφαρμογή η οποία τι κάνει, σκανάρει για σήμα και εντοπίζει αν έχει σήμα και αρχίζει να μιλάς εσύ και σου λέει διάφορες λέξεις. Μπορείς να ρωτήσεις και θα πάμε κάτω εκεί στην τρύπα. Μήπως πιάσουμε δυνατό σήμα, γιατί από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα δεν έχει πολύ δυνατό. Και θα πάμε εκεί κάτω στην τρύπα να δοκιμάσουμε τι έχει από σήμα. Όπα ρε, δυναμώνει. 30, κρύωσε. Ναι, η αισθητή είναι μείον 7. Τέλεια. Μην να κρύψουμε τα πόδια μου, λες να πάρουν 4 κάλτσα. Πρέπει να περπατήσουμε, αυτό θα κάνουμε. Θα φορήσω το βρακί μου ανάποδα, απέρχει ζεστά εδώ. Λοιπόν, αυτό που έλεγα είναι ότι όσο δυναμώνει το σήμα θα σου δίνει κάποιες λέξεις εδώ πέρα. Οπότε θα πάμε κάτω να ρωτήσουμε τους μοναχούς διάφορα πράγματα, να δούμε αν θα μας απαντήσουν. Όπα ρε, κάτσε λίγο, δες εδώ τι έγινε. Βαρέσαμε κόκκινο. Bone! Bone. Λοιπόν, Έφυγα, Νίκο, έχουμε έφυγα. την πρώτη λέξη. Χωρίς να το κάνω τίποτα, απλά το άφησα εδώ. Bone λέει. Τι bone? Έφυγα, Νίκο, πού πας ρε μάλλον. Κάτσε, δεν το ρωτήσαμε. Bone, θα μας φάει τα κόκκαλα, αυτό μας λέει. Μαλάκα, μήπως ότι πάγωσε το κόκαλο μας. Έχει παγώσει το κοκαλάκι μου. Κοκαλιάσαμε. Μαλάκα, είσαι ανοιχτό, πώς θα βγούμε μόνο. Μας έκανες expose εδώ. Πώς θα βγούμε, Bogdan. Ελπίζω ζωντανή. Θα παγώσει το αίμα μας. Εν τω μεταξύ αυτό δεν λέει τίποτα, δεν μιλάει. Δεν βγάζει άλλες λέξεις. Μείναμε στο σύμπαν. Αυτά εδώ. Ήχο. Δεν έχω ιδιωτικά. Α, έχουμε και αυτά, τα ξέχασα. Ναι, αυτά εδώ τα δείξα πριν. Έκανε ο Bogdan τα κόλπα του για να βρει νερό. Ωραία, κρύο, ωραία. Ναι. Τι έγινε ξαφνικά. Μαλάκα μας πάγωσε το αίμα. Λες κάτι να υπάρχει. Θα δούμε. Μαλάκα, τι είναι αυτά τα μπλε που βγαίνουν πάνω από τη λίμνη. Τα στρουφάκια. Ο Αβατάρ. Λοιπόν, παιδιά, το αρχικό πλάνο ήταν να μείνουμε μέχρι τις 12 και να δούμε αν υπάρχει activity στις 12. Αλλά δεν υπάρχει περίπτωση, έχει παγώσει το αίμα μας. Θα πάμε να κάνουμε μια γύρα, είναι θεοσκότεινα. Ακούγαμε φωνές, ξέρω εγώ, από κόσμο, περπατούσαμε στο δάσο, αλλά δεν υπάρχει τίποτα τώρα. Ούτε πουλιά, δεν ακούς Δεν εκεί. ακούς πουλιά, ρε, ναι, δεν υπάρχουν πουλιά σε αυτό το δάσο. Δεν ξέρω, πρώτη φορά το έχω ακούσει. Πρώτη φορά το λέω αυτό. Τι είναι αυτό εκεί μες στον δρόμο. Πού? Λες να ήταν ο άλλος που περπατούσε εκεί που είδαμε και δεν φαινόταν στην κάμερα. Αυτός ο microfood, Ο το μεγάλος- small food. Όχι. Την κάτσαμε. Αυτό εντάξει δεν λέει λέξεις. Έχει καιρό να κρυώσει τόσο πολύ, ρε. Πολύ Έχει καιρό να κρύο. κρυώσει τόσο πολύ. Θέλεις να πάμε ένα γύρο από τη λίμνη, Θα κάνουμε ένα γύρο από τη λίμνη και Κάνουμε μετά ένα θα γύρο. ξεκινήσουμε να πηγαίνουμε προς τα πίσω. αν θυμόμαστε τον δρόμο καλά. Αν δεν μετακινήθηκε το δάσος. Θες το φακό ή να το ζεις. Ναι, δεν έχουμε και σήμα. Πώς θα γυρίσουμε. Πιστεύω θα το βρούμε. Θες το- Όχι, άστον το φακό. Δεν με χαλάει. Άρχισε λίγο να. Αυτό περάσανε άλογα από εδώ μέσα. Όχι, ρε. Πρέπει. Έχει. Α, ναι. Ναι. Έχεις δίκιο, έχει αποτυπώματα. Έχεις δει ταινίες τρόμου που ας πούμε εμφανίζεται ένα φάντασμα και παγώνουνε όλα. Ναι. Έτσι ξαφνικά δεν πάγωσαν όλα όμως. Ναι, πολύ γρήγορα. Πολύ γρήγορα δεν έπεσε θερμοκρασία. Απότομα. Τι είναι αυτό, ρε.
Δεν ξέρω. Σαν χέρι φαίνεται. Αν μην μου λες τέτοια τώρα. Μας χαιρετά. Οκ, τουλάχιστον βλέπουμε το φεγγάρι. Δες το φεγγάρι. Ακόμα δεν έχει βγει το φεγγάρι, ακόμα είναι μέρα. Μέρα, εντάξει. Έχουμε δηλαδή μια Πάλι ώρα. καλά δεν είναι ημιφέγγαρο, δεν είναι full φεγγάρι. Α, υπάρχει, αν Ναι, είναι. ναι, ναι. Ναι. Πάλι καλά δεν έχει full moon. Έχει καμιά ιστορία με εξωγήινους εδώ ή. Με εξωγήινους, όχι. Πω, αυτό έλειπε. Με εξωγήινους, όχι. Γίνονται όλα αυτά και εξωγήινους να μην έχει. Λοιπόν, άνοιξα την εφαρμογή. Για να δούμε, ρε παιδιά. Θα πάρουμε τίποτα. Λοιπόν, μοναχή. Attack. Attack λέει. Επίθεση. Μόλις πήγα να πω μοναχή. Τέλεια. Λοιπόν, αν μας ακούτε, γράψτε μας ένα μήνυμα. Με κάνεις να βλέπω και από πίσω μου τώρα. Είμαστε παντοκριθμένοι, ρε. Κοίτα, νομίζω έχουμε και πολλά φώτα και δεν βλέπουμε τίποτε μπροστά μας. Ναι, νομίζω Δεν προσαρμόζονται τα μάτια στο σκοτάδι. Ναι, πρέπει να κλείσει το φως. Το δικό σου. Τι λες. Και είναι και 25 λεπτά να βγούμε. Σου είπα, άμα ήταν βράδυ και ερχόμαστε εδώ, θα με έλεγες μπρο, δεν παίρνω. Εγώ Τώρα ήταν που να μείνω είσαι- στο αυτοκίνητο. Καλές επιτυχίες. Ναι, αυτό θα με έλεγες. Τώρα όμως που μπήκαμε, δεν έχεις άλλη επιλογή, πρέπει να βγεις. Α, ευχαριστώ. Κατάλαβε. Έτσι τι είχα σκεφτεί. Εντάξει, δεν έχουμε Κοίτα, κάτι. άμα γίνει κάτι, Νίκο, Ναι, εσύ τρέξε γιατί θα τρέξω κι εγώ. οκ. Άμα πέσει κάποιος πίσω, Τόσο φλόρι. Άμα πέσει κάποιος πίσω. τρέξε. Όχι, ρε. Απλά διάγραψε το internet history μου. Αυτό θέλω να κάνεις μόνο. Θα με παρατούσε. Άμα έπεφτα. Φίλε, κοίτα, δεν είμαστε και όλοι αθλητές να μπορώ να κυνηγήσω, να σε σηκώσω, να σε πάρω κάπου. Οπότε, κοίτα, θα ερχόμουν πίσω με κάποιον, με κανένα ασθενοφόρο, με κανένα αστυνομικό. Αλλά we have to be realistic, ναι. Θα είχα παγώσει 100 φορές. Όπα, αεροπλάνο, εντάξει. Αεροπλάνα, ναι. Τι νόμιζε, γριλίζει κάτι. Έτσι ακούστηκε. Κοίτα, επειδή είναι και κρυάδα τώρα, ξεκινάς και φρικάρεις λίγο περισσότερο, γιατί τρέμεις και λίγο. Ναι, ρε φίλε, έχει αυτό το κρύο. Λοιπόν, κάτσε, από πού ήρθαμε τώρα. Αριστερά. Α, από εκείνο το παγκάκι. Ναι, ναι. Όπα, τι έχει το δέντρο πάνω. Πού ρε. Δεν σε έχει το δέντρο πάνω. Τι είναι αυτά. Μαλάκα είναι το μος. Όχι, ρε. Αλλά ναι, ρε, μος είναι. Λες και έριξε κάποιο. Το ψέκασε κάποιον. Χτυπημένο. Οκ. Εδώ έχει σημάδια. Μαλάκα είμαστε τελείως μόνοι μας. Και είμαστε βαθιά μες στο δάσος, χωρίς σήμα, τελείως μόνοι μας, με full παγωνιά, με full το πιο στοιχειωμένο δάσος της Ολλανδίας και πώς λίγα πράγματα θέλουν να πάνε λάθος για να πάνε όλα λάθος. Είναι ακριβώς αυτό που χρειαζόμαστε να ακούσουμε τώρα. λέξεις για να εμψυχώσεις. Honor λέει. Α, μου ήρθε λέξη. Honor. Honor. Λοιπόν, παιδιά, πέρα από την πλάκα τώρα, δεν υπάρχει καμία δραστηριότητα. Πέρα ότι είναι creepy και που κοιτάει όλη την ώρα πίσω του. Μου τρέμει το μουστάκι. Φίλε, η μύτη σου έγινε κατακό και καταρχάς πάγωσε πάρα πολύ γρήγορα. Πάρα πολύ απότομα, ρε. απότομα. Πάρα πολύ. Δηλαδή ήμασταν μια χαρά και ξαφνικά απλά πάγωσε το αίμα. Και ξεκινάμε να γυρνάμε προς τα πίσω. Έχουμε 25 λεπτά δρόμο. Και κατά τη διάρκεια της επιστροφής θα δούμε τι μπορούμε να βαθανατήσουμε μέσα σε αυτό το δάσος. Και αν όντως υπάρχουν πράγματα. Κοίτα, πιστεύω αν περπατήσουμε τώρα θα ζεσταθούμε πάλι. Λες να πάμε τώρα εκεί που είναι η μοναχή και να χαθήκανε αυτοί. Λες να μην είναι. Σηκωστήκανε και φύγανε. Πάνε στα όργια τους. Καλά θα ήταν να μας βρουν οι Rangers. Ναι. Να μας βγάλουν έξω. Θα πούμε χαθήκαμε στο μονοπάτι και δεν προλάβαμε να πούμε πριν εκτός. Για τέτοιες περιπέτειες δεν συνιστώ να το κάνετε τέτοιο. Χειμώνα σίγουρα, με μείον 7. Μου παγώνει ένα πνοή πάνω στο μουστάκι, ρε. Λοιπόν, δες λίγο πώς φαίνεται η Μαλάκα. μοναχή τώρα. Μαλάκα, δες το πώς είναι. Ε, Δες το πώς είναι, ας πούμε. Φαίνεται. Από μακριά με μαύρα μάτια. μαλάκα. Φαίνεται ακραίο. Τι φάση ρε Μπογκδάν.
Έτσι όπως τον έβλεπες αλκοολικό, τώρα είναι. Ναι, εδώ πίνει τα τέτοια του. Να το κάνεις έτσι, ας πούμε, από κάτω, με τις σκίες. Πρέπει να κλείσω εγώ το δικό μου. Λοιπόν, παιδιά, βρισκόμαστε στους μοναχούς. Φαίνονται 10 φορές πιο creepy από ό,τι φαίνονται την ημέρα. Δηλαδή, δείτε εδώ αυτός πώς φαίνεται. Για να βγάλουμε αυτό τώρα που κάνει τις λέξεις, να δούμε, θα πιάσουμε τίποτα. Εντάξει, εσύ ανησυχείς για Rangers. Είμαστε Ολλανδία, οι Rangers εδώ θα καπνίζουν μια ψηλή κάπου. Στην καλύβα τους. Και δεν θα ασχολείται κανείς με κανένα. Μια χαρά θα μου. Πολύ πιθανόν. Λοιπόν, ανοίξαμε την εφαρμογή και κάνει scan για signal. Από ό,τι βλέπετε δεν έχει τίποτα. Θα αρχίσουμε να μιλάμε. Για πες καμιά ερώτηση. Για κάνε καμιά ερώτηση στους μοναχούς. Were you happy with the way you died? Είσαστε χαρούμενοι με τον τρόπο που πεθάνατε. Οπ, δεν ανεβαίνει το signal. Όπα, πέφτει πάλι. Θα έχουμε λέξη λες. Μαλάκα δες. Όχι. Όπα ρε. Πορτοκάλισε. Όπα ρε. Έχουμε και τα ads εδώ, δεν έχουμε ίντερνετ, έχουμε ads. Ναι, πώς γίνεται αυτό. Άντε ρε μαλάκα, βγάλε μας μια λέξη. Πείτε κάτι ρε αρχίδια. Όχι, μην τους μιλάς άσχημα. Κάνουν να μας βιάσουν τώρα, είναι της όργιας αυτό. Δες τον αυτό, ας πούμε. Μαλάκα παράει κόκκινα. Δες πόσο βαρέσει. Κάτι άκουσα. Έκανα εγώ το πόδι μου έτσι. Ναι. Άκουσα κάτι σαν ξύλο εγώ. Element. Element. Να το ξύλο που άκουσες. What the fuck. Νομίζω θα χρησιμοποιήσω. Μαλάκα δες. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Νομίζω θα χρησιμοποιήσω το δεύτερο μου μποξεράκι σε λίγο εγώ. Θα βάλω πάνω στο κεφάλι. Furniture. Furniture. Αυτή δεν θεωρείται furniture. Ναι, διακοσμητικά. Τι σας κάνανε furniture. Αυτό εννοείται. Αυτό ότι είναι σας το κάνανε furniture. διπλό. Τραπεζάκι. Α, να το. Coffee table. Λες. Μάλιστα, οκ. Κάτι άλλο έχετε να πείτε. Σκοτεινιάσε ακραία. Σκοτεινιά σε ακραία. Λες να ξεκινήσουμε να πηγαίνουμε. Να χαιρετήσουμε τους μοναχούς. Όπα. Να τους χαιρετήσουμε. Ναι. Από πού πάμε. Κοπέλια, να είστε καλά. Α, για πέστε στα κυπραϊκά. Κυπραϊκά. Πώς τα λένε, κυπραϊκά. Breeze. It's fucking breezy, yeah. Μαλάκα, βγάζουν νόημα όλες οι λέξεις. Πέρα από την πλάκα τώρα. Και δεν ξέρω, βαράει κόκκινα πάλι. Οκ. Έλα, πες μια λέξη. Υπάρχει δραστηριότητα εδώ, να ξέρεις. Μεγάλη δραστηριότητα. Έλα, όσο δεν μιλάμε και απλά ακούς, εκείνη που είναι χειρότερο. Πρόσεχε από την τρύπα. Πρόσεχε την τρύπα, ναι. Από πού πάμε, ρε. Δεξιά. God! Θεός, God! Πάμε για να μην το δούμε. Οβα, σταυρός. Όχι, σταυρούς βλέπεις, μανιτάρια ήταν. 25 λεπτά είναι μέχρι το αμάξι, παιδιά. 1,5 χιλιόμετρο μέσα είμαστε. Μακριά από τον κάθε πολιτισμό. Ναι. Αυτό μπορεί να δει πολύ μέσα βαθιά, Ναι. Ρε σίγουρα πήγαμε σωστά. Ναι, ρε, σίγουρα πάμε σωστά. Όχι, έχει περάσει την πλακά μας. οκ. Το έχω, μην αγχώνεσαι. Καταγράψαμε κάτι περίεργες λέξεις στους μοναχούς, αλλά κατά τα άλλα μέχρι στιγμής τίποτα. Μα πώς είναι μοναχοί, αφού στέκονται 3 εκεί. Δεν είναι μοναχοί. Και τι είναι. Α! Μοναχή σημαίνει μοναξιά. Οκ, κάπα. Η μύτη σου έγινε κατακόκκινη. Είμαι ο Ρούντολφ. Βγάζουν πολύ χνότα. Ναι. Όπα, οκ. Νομίζω ήταν καλιά γάτα. Βλέπει, εδώ ρε μαλάκα, με όλα αυτά που έχει εδώ μέσα θα δεις τα πάντα. Λοιπόν, Μπογκδάν, θέλω να μιμηθούμε και να τρέξουμε και πώς θα κάνουμε πανικοβλημένοι, να δω πώς θα γράφουμε στην κάμερα αν κάτι βλέπουμε. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Έτσι, όχι πολύ τρελό το sprint. Τσούκου, έτσι. Πρέπει να πείσουμε καμιά τζέτη να μην χάσουμε τίποτα. Α, περίμενα να πάμε να δούμε τη στροφή πρώτα. Μην φύγουμε τη στροφή, περίμενε, εδώ είναι.
Εντάξει, ελπίζω τα αγριογούρνα έτσι ώρα να κοιμούνται. Αλλά τα ελάφια βγαίνουν έτσι ώρα. Οπότε. Τι ώρα βγαίνουν? Όλη μέρα. Νύχτα βγαίνουν, είναι νυχτοβία. Ναι, νύχτα βγαίνουν όλα αυτά. Ναι. Στην Αμερική ρε, πήγαινα με το φορτηγό και καμιά φορά να ξεκινάς στα high beams. Εδώ είμαστε για δεξιά. Τέλεια. Ανοίγεις τα high beams και βλέπεις καμιά 40 μάτια να σε βλέπουνε. Ωραία. Κίτρινα στην Αμερική. Στα δάση που κυκλοφορείς. Όχι, μέσα στον δρόμο. Αυτά είναι η ηλίθεια. Σε βλέπουνε και τρέχουν πάνω. Έχουν δύο ταχύτητες. Είτε στέκονται. Τα ελάφια εννοείς? Ναι, ναι. Α, μου είχες πει μια ιστορία που Ναι, χτύπησε αφού ελάφι. χτύπησαν, ναι. Σε είδε και έτρεξε πάνω σου και χτύπησε το Ναι, ρε, τρέιλερ πήγα να τον πίσω. προσπεράσω και αντί να πάει απ' την άλλη, έτρεξε μες στο Το αυτοκίνητο. σκότωσες? Ναι, σίγουρα. Σταμάτησες να το δεις? Ναι. Όχι. Όχι, σταμάτησα να δω αν είναι εντάξει το αυτοκίνητο. Ήταν λίγο χτυπημένο. Είχε αίματα. Ναι, πάνω στο τρέιλερ. Και την επόμενη μέρα ήμουνα σταμάτησα στο Αλαμπάμα να βάλω βενζίνη, να βάλω ντίζελ. Και πάει, με ρωτάει ήταν ένας μικρός εκεί και μου λέει τι κάνεις, πώς είναι η μέρα σου, λέω ήταν καλύτερα, λέει, τι μου λέει. Του λέω σκότωσα ένα ελάφι και ξέρεις είμαι λίγο δυσαρεστημένος, ναι. Okay. Και αυτός μου λέει α, και εγώ πριν 2 μέρες χτύπησα με το φορτηγάκι μου. Έφαγες το δικό σου? Τι εννοείς έφαγες το δικό σου? Εγώ είχα ένα μαχαίρι, το έριξα πίσω στο φορτηγάκι μου και το φάγαμε εκεί τη νύχτα. Λέω καλά. Πλάκα με κάνεις τώρα. Αφού αυτοί τρώνε σκιούρους, τρώνε τα πάντα αυτοί. Πάντως τα Αυτό είναι ψηλό, θεόρατο. Πες εδώ, φίλε. Ωραία. Είναι ένα δάσος κάπου στην Αμερική που έχει κάτι τεράστια τα σεκόια φορέστ. Καλιφόρνια, τα Red. Στην Καλιφόρνια, ναι, γίνε πω τεράστια. Πανέμορφα. Πήγες εκεί? Α, πήγε. Πέρασα από εκεί, ναι, και από το Τα είδες τα δέντρα αυτά? Ναι, ναι. Πήγα 45 πολιτείες. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το Spilderboss. Είναι τελικά στοιχειωμένο? Τι πιστεύετε? Εγώ λέω όχι, δεν είδαμε τίποτα. Απλά ήταν ένα δάσος. Όπως είναι τη μέρα και το βράδυ. Κοίτα, απλά μπορεί να μην έτυχε κάτι. Εγώ πιστεύω κάτι να έχει. Για να υπάρχουν έτσι ιστορίες, σημαίνει κάτι θα έχει. Απλά μπορεί να μην έτυχε σε εμάς. Ναι. Ή απλά να μην είναι ο σωστός ο καιρός. Γιατί σιγά σιγά το spirituality στον κόσμο μας χάνεται. Δηλαδή, υπάρχει λόγος που σχεδόν κάθε πολιτισμός έχει ιστορίες για δράκους, έχει ιστορίες για μάχησες, έχει ιστορίες για οτιδήποτε, ξέρεις έτσι, το extra. Το extraordinary. Ναι. Γι' αυτό πιστεύω κάτι θα υπήρχε στον κόσμο, απλά τώρα χάνεται σιγά σιγά. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Εσείς τι πιστεύετε, υπάρχουν φαντάσματα? Τα λέμε σε 2 εβδομάδες στο επόμενο. Α, και μην ξεχάσετε, like και subscribe, παρακαλώ. Τα φιλιά μου.